Για πέρκα. Ακόμα και το pencil βέβαια. Και αν η φύκια. Γιατί είναι πολύ ρηχά. Και άλλη πέργα. Δείτε παιδιά ένα κάβουρα. Φαίνεται. Θέλω λίγο να το τζαντήσω. Θα το τζαντήσω με τον μπάτα από το καλάμι. Ωραίος κάβουρας. Θα το τζαντήσω λίγο με τον μπάτα από το καλάμι για να τους έχω. Χωχωχω. Έφυγε, δεν πρόλαβα. Μια βρικούλα. Το κλασικό μου θύραμα δηλαδή. Οπα. Ήρεμα, ήρεμα. Ακολούθησε το τεχνητό μου κάτι πάρα πολύ καλό, αλλά έκοψε. Ένας κακαρέλος κόβει βόλτες στα πόδια μου. Ωραίο μέρος. Αλλά μέχρι στιγμής χωρίς ψάρια. Τις πέρκας έχει γίνει και σήμερα. Έλα.
Δεν το πιάσα στην κάμερα. Το μάδισε. Θα δοκιμάσω να το ξαναρίξω έτσι. Πάλι το τσιμπήσανε. Νομίζω παραμένει όπως το έριξα. Κάτι πολύ μικρά είναι, μπορεί τίποτα γύλι, τίποτα. Έριξα πάλι το μισό βιοδιασπόμενο. Μια πέρκα με το μισό. Έτσι όπως το ρίξα, έτσι είναι. Για να το ξαναρίξουμε. Πιο μεγάλη βολή στα βαθιά. Και άλλη πέρκα. Μην είναι και η ίδια. Μοιάζει το μέγεθος. Το βιοδιασπόμενο δουλεύει ακόμα και μισό. Μετά είχα αφήσει το βιοδιασπόμενο μέσα και κοιτούσα το κινητό. Αυτό. Και τραβάω και έχει πιαστεί αυτό το οποίο δεν νομίζω ότι είναι χάνος. Να είναι πετροκοβιός. Βλέπω κάτι περίεργα αγκάθια στα βράχια. Δεν νομίζω ότι θέλω να το πιάσω. Μικρό σκορπάκι. Μπορεί. Έχει περίεργα αγκάθια στα βράχια. Κάτσε να βγάλω το grip.
να το βγάλω έτσι. Το γκριπ και το πεντσάκι. Λοιπόν, το βγάλαμε το βιοδιασπόμενο. Τι ψάρι είναι αυτό τώρα? Έχει πολλά αγκάθια πάνω του. Μοιάζει για σκορπάκι. Ό,τι και να είναι, θα τα αφήσω. Πέρκα το χλαπάκια σε ολόκληρο. Θα ρίξω μερικές ακόμα. Θα πάω να φέρω το σπινοκάλαμο, γιατί έχει πολύ ωραίο βυθό και από εκεί που είναι η πλάκα θέλω να ρίξω ορισμένες βολές. Έχει βέβαια κεφάλια εδώ πάνω. Πέρκα. Ας το μωρί. Διασπόμενο έχει γίνει πλέον σκουλικάκι, αλλά είναι τόσο ενδιαφέρον το παιχνίδι. Που λέω μία ακόμη και μία ακόμη. Θηριώδης πέρκα. Το κατάπιε ολόκληρο. Έβαλε και το βαρύδι μέσα. Την κεφαλή. Τώρα αυτό για να το βγάλω. Θα βάλω λίγο το... Έλα, έλα. Ωραία. Έτοιμη.
Λοιπόν, πάω να φέρω το σπινοκάλα μου. Λοιπόν, μετά τις άκαρπες δοκιμές μου στο spinning και με επιφανίας και μήνους, έχω εδώ άλλο ένα σιλικονάκι που βρήκα μέσα. Μυρίζει. Θα το ρίξω να δούμε μήπως μπορέσουμε να βγάλουμε κάτι καλό. Έφυγε. Μία πέρκα θηρίο. Ευτυχώς δεν μου κόψε κανένα κομμάτι. Το βάλε όλο μέσα. Περκούλα. Να σου το βάλαμε. Πάλι έχω πιάσει πέρκες με κάθε δυνατό τρόπο. Με πένσιλ, με μίνου, με διασπόμενο. Πριν ρίξω το πλανάκι, θα ρίξω το ένα βιοδιασπόμενο που έχω. Έχω διάφορα, αλλά το ένα που θέλω να δοκιμάσω. Για αρχή θα το ρίξω ευθεία κάτω, να δω τι γίνεται, τι ψάρια θα σηκωθούν. Μία πέρκα και κάτι κακαρελάκια. Το τσιμπολογάνε δίχως αύριο. Κάτσε να ρίξω πιο μέσα, γιατί αυτά θα μου το μαδίσουν και δεν θα προλάβω να το χαρώ. Να ρίξουμε λίγο πιο πέρα. Πάρα πολύ ωραίος βυθός και σε αυτό το σημείο. Να το. Μάλλον πέρκα. Αν κρίνω από το γεγονός ότι δεν... Ναι. Ότι δεν χτυπάει καθόλου. Ωραία πέρκα. Μου το χάλασε. Η άτιμη ή αυτή ή κάτι άλλο. Μου έφαγε το ένα πτερίγιο. Δεν πειράζει.
μια μεγάλη πέρκα. Δείτε εδώ ρε φίλε, πέρκα με το κύδος crankbait. Απίστευτο. Να, δεν γλίτωσα. Έλα. Αυτή τη δουλειά θα κάνουμε τώρα. Έλα, κάτσε. Λοιπόν, φεύγει και αυτή. Θηρίο. Πετάρισε σαν να ήταν σαργός. Και ένας χάνος μεγάλος.